σου σηκώσει, έτσι. Αυτό είναι το πρόγραμμα. Γεια σου, λέω. Ας το ρε μόνος το μάνα. Κοίταμε εδώ, χαρά. Θα κοιτάς, θα πιάνεσαι και πατάς. Έτσι. Κοίτα που θα πεις. Εδώ, κοίτα. Ναι, αυτός πάει αρνητικό, ρε. Ωραία, πάμε. Αλήθεια πάει αρνητικό. Έτσι, μπράβο, ρε. Ωραίο. Τα πόδια σου τώρα, τα πόδια σου. Ωραία, μπράβο, ρε. Έλα ρε, είναι δύσκολο, πάμε. Ωραίος. Εσύ τραβάει ο Πάτης. Μπράβο ρε Χριστάρα. Μπράβο, ρε Χριστό, πάμε. Πάμε, Νέβα. Ναι, πού είναι το ποτέ. Έλα, ορίστε. Γύρνα απ' την άλλη, Χριστό. Τι θα κάνεις, θα κάτσεις εκεί.